Είναι η εποχή που είναι από τα πιο αγαπημένα μου σέρβις που κάνω σαν Meteo Live. Έχω έρθει στο καταφύγιο Κόζακα του νομού Τρικάλων στα 1750 μέτρα υψόμετρο. Μπορείτε να βλέπετε και εδώ το link πώς μπορείτε να βλέπετε τις κάμερές μας. Έχω έρθει κάνει το καθιερωμένο σέρβις μετά το χειμώνα. Είναι ο καιρός ακόμη χειμερινός εδώ στο βουνό, περίπου στους 5 με 6 βαθμούς Κελσίου, και ουσιαστικά είναι οι στιγμές που σαν meteolive.gr, σαν ο εμπνευστής όλης αυτής της ιδέας, απολαμβάνω απίστευτα όλες αυτές τις διαδρομές, όλες αυτές τις στιγμές, όλες αυτές τις εικόνες, γιατί το να μπορείς να εφαρμόζεις την αγάπη σου και την τρέλα σου πάνω σε ένα σύστημα, θεωρώ είναι το ιδανικό σημείο στους ανθρώπους. Να μπορείτε να καταφέρετε να κάνετε πράγματα που γουστάρετε, πράγματα που αγαπάτε, που μπορεί να έχουν μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Δεν το λες και το πιο εύκολο πράγμα να φύγεις από κάτω εκεί μακριά, να σκαρφαλώσεις, να φτάσεις σε αυτό εδώ το καταφύγιο, να βγάλεις ζωντανή εικόνα, όπου πολλές φορές παρεξηγείται. Ξέρω εγώ γιατί δεν δείχνει καλά η κάμερα, γιατί έκλεισε η κάμερα και όλα αυτά τα σχετικά. Η ουσία είναι να κάνετε πάντα στη ζωή σας πράγματα που γουστάρετε και αγαπάτε, και ας ακούτε πράγματα δεξιά και αριστερά. Αυτές απλά είναι οι σιρήνες.